Θα κοιτάξουν και οι δύο. Εδώ βλέπουμε τώρα βγαίνουν οι ομάδες. Και βλέπετε για την Είναι ατμόσφαιρα που καταπληκτική επικρατεί. ατμόσφαιρα. Μπορείς να συνεχίσεις. Ναι, ακριβώς αυτό έλεγα, ότι οι ποδοσφαιριστές θα κοιτάξουν, δηλαδή όλα τα ντέρμπι γενικώς βλέπουμε να πηγαίνουν στη δύναμη, ποιος θα κερδίσει τις πρώτες μονομαχίες, και το μυστικό το ντέρμπι είναι αυτός που θα κερδίσει περισσότερες μονομαχίες, θα πάρει και τους 3 βαθμούς. Και αυτό θέλω να δει ο κόσμος, να δουν ότι οι ποδοσφαιριστές αγωνίζονται, θέλουν να κερδίσουν το παιχνίδι και έτσι να πάρουν και τους 3 βαθμούς, πέρα από το θέμα γόητρο, όπως είπαμε, ότι είναι ένα επιπλέον κίνητρο. Γιώργο, έχεις παίξει σε πάρα πολλά Άρης ΠΑΟΚ, είτε φορώντας τη φανέλα του Άρη, είτε φορώντας τη φανέλα του ΠΑΟΚ. Τι σκέφτεται ένας ποδοσφαιριστής όταν ετοιμάζεται να βγει από τα αποδυτήρια για να παίξει ένα ντέρμπι Άρης ΠΑΟΚ? Το πρώτο πράγμα που σκέφτεται είναι πώς θα βρει τρόπους να κερδίσει τον αντίπαλο παίκτη του. Δηλαδή σε κάθε πλευρά τον αντίπαλο